Μας είπα να μην κολυμπήσουμε διότι έχει καρχαρίες και baby sharks και φίδια στο νερό. Σήμερα κλείσαμε και επίσημα ένα μήνα εδώ στην Ταϊλάνδη και το γιορτάζουμε με εκδρομή στα PP Island. Η εκδρομή στα PP Island περιλαμβάνει και το snorkeling, το οποίο μπορούμε να δούμε άπειρα ψαράκια και μέδουσες εννοείται. Είχαμε πάει με speedboat και κάναμε συμφωνία να έρθει να μας πάρει το Longtail για να δούμε το Blue Lagoon. Φτάσαμε στην παραλία Maya Bay. Λεωνάντιο Ντικάπριο και παιδιά γίνεται πραγματικά ένας χαμούλης. Και έχουμε μόνο 20 λεπτά για να τη δούμε. Στην παραλία Maya Bay είναι ο κακός χαμός, πάρα πολλοί κόσμος, δεν προλάβαμε να βγάλουμε ούτε φωτογραφία. Φτάνει όμως που είδαμε για λίγο την παραλία. Και φεύγοντας από εκεί θα πάμε να επισκεφθούμε το PP Island. Πάμε στα PP Islands. Είναι το μέρος στο οποίο εδώ πέρα μπορείς να μείνεις κιόλας στα PP Islands. Είναι μετά το Mogging Beach και φάγαμε, ήπιαμε και τώρα κάνουμε την εξερεύνησή μας. Όπως βλέπετε εδώ πέρα έχει διάφορα resorts που μπορείς να μείνεις, από μπαμπού, κανονικά σπιτάκια. Αλλά τα παιδιά τα έχουν λίγο ακατάστατα. Για τόσο τουρισμό θα έπρεπε να ήταν πιο καθαρά, πιστεύω.